FC24 και σήμερα θα επιχειρήσω ένα challenge με κάθε κάρτα. Αν καταφέρω ένα challenge, αναβαθμίζει το Messi και ξεκινάμε με ένα απλό γκολ. Αλλά εδώ είναι που πρέπει να σου ομολογήσω κάτι. Είπα ότι υπάρχουν 7 κάρτες στο FC24 του Messi και υπάρχουν, αλλά δυστυχώς η χρυσή κάρτα του Messi είναι extinct, δεν υπάρχει στο παιχνίδι αυτή τη στιγμή. Οπότε θα ξεκινήσουμε από την δεύτερη κάρτα του, ένα rating παραπάνω, την Team of the Week. Και μπορεί να παρατηρήσει ότι η ομάδα μου είναι χάλια τριγύρω του, γι' αυτό είναι γιατί κάθε γκολ που βάζει ο Messi και τα challenge που κάνει θα φέρνουν και άλλους φίλους του στην ομάδα. Εν τέλει να έχουμε μια ομαδάρα με τον Messi και όλα τα φιλαράκια του. Πάμε να πάρουμε τον γκολ. Messi με τη μία. Αχ, πρώτη προσπάθεια. Και λέω πρώτη προσπάθεια γιατί για κάθε challenge θα έχω μόνο 5 προσπάθειες. Αν δεν το καταφέρω στις 5 προσπάθειες, τότε πρέπει να κάνω discard ένα πακέτο. Που τώρα πια μπορεί να έχουμε μέσα Messi 99, Ronaldo 99, χίλια και πράγματα. Messi, πάρ' το χώρο μου, πάρ' το. Τι κάνει ρε φίλε ο Messi. Ο 99 Messi δεν το έχει χάσει αυτό. Δεύτερη προσπάθεια. Messi, ναι Messi, πάμε! Επιτέλους, τρίτη προσπάθεια. Πέρασαν 10 λεπτά περίπου μέχρι να πιάσω πάλι μπάλα, αλλά έτσι έχουμε την πρώτη αναβάθμιση. Πάμε στον επόμενο Messi. Και από εδώ και πέρα τα challenges γίνονται όλο και πιο δύσκολα. Οπότε λέμε αντί στο 91 Messi, και καλωσορίζουμε Radio Active 92 Messi. Αυτή η κατά όταν είχε βγει ήταν σπασμένη. Επίσης, για να μην νιώθει και μόνος, θα φέρουμε και 2 φιλαράκια. Γιατί τώρα πρώτα απ' όλα ας πούμε αντίο στον Λεμπρέτον εδώ πέρα. Και βάζουμε Sergio Busquets. Ένα παίκτη με τον οποίο έχει παίξει πάρα πολλά μάτς και στην Μπαρτσελώνα, αλλά τώρα πια και στο Μαϊάμι. Και δεύτερη αναβάθμιση λέμε αντίο στον Κάρι εδώ πέρα, Στεφ Κούρι. Και καλωσορίζουμε Jordi Alba στο αριστερό μπακ. Τώρα με τα 2 κολλητάρια του, μόνο Σουάρες λείπει. Δυστυχώς όμως δεν υπάρχει στο FC24. Ώρα για challenge νούμερο 2. Και το challenge νούμερο 2 είναι να βάλω ένα κλασικό Messi goal, ένα finesse, ένα πλασέ. Θα προσπαθήσω έτσι να κόψω τα δεξιά και να το βάλω στο παραθυράκι. Νάτος τώρα και ο Busquets, έχουμε κάποιον στο κέντρο να μπορεί να κάνει μια πάσα τουλάχιστον. Και Jordi Alba. Τώρα μπορούμε να τρέξουμε κιόλας. Έφυγε ο Messi. Έφυγε ο Messi. Κόκκινη. Τι, πού βρήκε μπάλα. Jordi Alba, όλο το γήπεδο. Messi, με το δεξί ίσως. Πρώτη προσπάθεια. Τι τόσο δεν έκανε τώρα από το δεξί του Messi, τόσο μακριά ρε φίλε. Δεν είναι 99 κάρτα, το είπαμε. Από εδώ. Κακό ρε φίλε, δεν είναι προσπάθεια πολύ κακό. Μόνο 2 προσπάθειες έχουμε ακόμα. Αλλιώς πρέπει να κάνει ένα πακέτο. Λοιπόν, δεν λέει κανείς ότι πρέπει να είναι εκτός περιοχής. Θα βάλω από εδώ. Όχι. Όχι. Τι κάνεις ρε Messi. Δεν γίνεται να χάσουμε το πράσινο με το Messi. Messi. Πέναλτι. Πέναλτι. Τώρα τι θα κάνω. Λοιπόν, δεν θα το βαρέσουμε το Messi. Θα το βαρέσουμε με κάποιον άλλον. Ωραίο γκολάκι. Και τώρα ο Messi έχει ακόμη μια προσπάθεια. Γιατί αν βαράγαμε εκεί πέρα με το Messi, δεν θα μέτραγε το challenge. Έφυγε ο Messi. Έφυγε ο Messi. Πέμπτη προσπάθεια και έτσι λοιπόν πρέπει να κάνουμε νωρίς discard ένα πακέτο, αλλά πρέπει να βάλουμε και ένα γκολ με το Messi για να κάνουμε μια αναβάθμιση στον επόμενο Messi. Οπότε πάμε να το βάλουμε αυτό. Ναι. Όπως βλέπεις, έχω κάνει 4 προσπάθειες και όχι 5 και το χειρότερο είναι ότι αμέσως μετά έγινε αυτό. Έλα Messi, και εδώ θα το βάλω. Φυσικά. Φυσικά. Με την 6η προσπάθεια θα το βάλει το finesse του. Τέτοια τύχη έχω. Έχουμε εδώ πέρα ένα 81 plus επί 100, δηλαδή 100 κάρτες. Για να δούμε τι έχει μέσα και τι θα πρέπει να κάνω discard. Μπορεί να είναι μόνο 81 plus, αλλά σίγουρα μπορεί να έχει κάτι καλό μέσα. Αγγλία λέει, CV, ποιος είναι. Icon, τι icon ρε. Ποιος icon είναι. Sol Campbell και Tots από πίσω. Ποιος είναι ο Tots. Bonifaz, τίποτα άλλο όμως από πίσω. Για να δούμε, σε παρακαλώ, τίποτα άλλο, αυτό θα να κάνω discard. Smith, Campbell, 1002, Icon και καλά πράγματα. Εντάξει, νομίζω ότι σκαπουλάραμε λίγο γιατί είναι όλοι πάμφθενοι, αλλά όλοι κάτω όπως βλέπετε και όλοι quick sell. Τα λέγαμε. Δεν θέλω να το ξανακάνω αυτό, πάμε να βαθμίσω το Messi. Λέμε αντίο στον Radio Active 92 και ήρθε η ώρα να ανεβούμε σιγά σιγά και πάμε στον 94 Ultimate Birthday. 780.000 coins, βλέπετε σιγά σιγά πως ανεβαίνουν οι τιμές. Καλώς όρισες, Ultimate Birthday Messi. Και επίσης ήρθε τώρα να βάλουμε και άλλους 2 φίλους του Messi. Πρώτα απ' όλα θα πούμε αντίο στον Όψαλ εδώ πέρα στο CV μας για να βάλουμε ένα CV το οποίο είναι Barcelona through and through. Ήταν εκεί όταν ξεκίνησε ο Messi, ήταν ο ηγέτης του. Είναι ο Κάρλες Πουγιόλ. Αποκλείται να μην το έχεις μαντέψει. Εντάξει, ο Πουγιόλ πάντα στο FIFA είναι η κάρτα, αλλά 14.000 ρε φίλε. Εντάξει, Κάρλες Πουγιόλ. Και μέσα και βάλαμε έναν παλιό φίλο της Barcelona, ώρα να βάλουμε και έναν νέο που πιστεύω ότι σίγουρα θα μείνει για πολλά χρόνια. Είναι ο Πέντρι, όπως βλέπεις 99 rated, 99 dribbling. Πολύ ωραία κάρτα και νομίζω σίγουρα χρειαζόμαστε κάποιον με καλό passing στο κέντρο. Για να αναβαθμίσουμε τον Ultimate Birthday και να πάμε σε ακραίες 97 κάρτες, πρέπει να βάλω ένα chip shot. Όπως είδες, φέλερα μόλις τώρα το finesse, οπότε πώς θα βάλω chip shot σε 5 προσπάθειες. Εντάξει, έχω εμπειρία με τα chip shot. Νάτος ο Messi, Sergio Busquets, Puyol, Pedri, σιγά σιγά η ομάδα χτίζεται. Νάτος ο Messi, την πρώτη προσπάθεια. Chip. Όχι! Το έκανα πολύ ρε φίλε, το έκανα πολύ.
Εντάξει, πρώτη προσπάθεια όμως. Τσιπ, όχι ρε φίλε, έτσι και δεύτερη προσπάθεια. Και με εξής το τέρμα είναι ο κολλητός του Μέση που το κέρδισε και μουντιάλ κιόλας, ο Μαρτίνες. Πέναλτι λέει. Ρε Πουγιόλ, το έχω. Δεν το έχω. Έλα, δες, όχι το κάνει, δεν το πιστεύω ρε φίλε. Τι λες τώρα. Τρίτη προσπάθεια και φτάνουμε ακόμα πιο κοντά. Τέταρτη προσπάθεια, το πιστεύω. Δεν γίνεται αυτό, δεν γίνεται. Πάμε πάλι να χαλάρουμε challenge. Πάμε ρε Μέση, πέμπτη προσπάθεια, τελευταία. Πάτω. Αγόρι μου, έτσι μπράβο το Simpson. Να το αυτό που θέλαμε τόσο καιρό. Δοκάρια παρέσαμε. Οπότε ρεμαντή στην 94 του Μέση και ήρθε η ώρα να πάμε να πάρουμε μία από τις δύο 97'ρες. Η πρώτη είναι η Team of the Year του. 999.000 coins τέλος πάντων για 97'ρη Team of the Year Μέση. Μία από τις πιο τερματισμένες κάρτες του Μέση, αλλά ξέρεις τι ακόμα πιο τερματισμένη. Οι πιο σπουδαίοι χορευτές. Η νέα Βούκρου τσάντα και κασετίνα που μόλις έργασε στο Creator Shop. Ξέρεις που. Αν θες νέα σχολική τσάντα ή απέμενα τσάντα για την καθημερινότητά σου, ξέρεις τι να κάνεις. Αλλά στήματα λείπουν μερικοί Αργεντίνοι. Οπότε λέμε αντίο στον Fox εδώ πέρα και πάμε να αγοράσουμε μια από τις ακραιότερες κάρτες στο 624, 99 Ροντρίγκο De Paul. Ο σωματοφύλακας του Μέση στο γήπεδο τον ακολουθάει παντού, δεν γίνεται να λείπει από μια ομάδα Μέση. 1.720.000 coins, η πιο ακριβή κάρτα ως τώρα. De Paul, καλώς ήρθατε στην ομάδα του Μέση. Και λέμε αντίο επίσης και στον Han Pyo Won. Πρέπει να αναφέρουμε άλλον Αργεντίνο, τον Αγχέλ Ντι Μαρία. Εχθρείο ήταν στη Ρεάλ Μαδρίτης, αλλά στην εθνική από τα καλύτερα κολλητάρια. 21.000 coins λοιπόν για Αγχέλ Ντι Μαρία. Καλώς ήρθατε στην ομάδα του Μέση. Έχω 5 προσπάθειες να βάλω γκολ, αλλά πρέπει να περάσω τον τερματοφύλακα. Ας ελπίσουμε ότι ο τερματοφύλακας έχει κέφια και θέλει να βγαίνει σήμερα. Επίσης, αν καταφέρω αυτό το challenge, τότε θα μπορούμε να βάλουμε τον πιο ακριβό φίλο του Μέση στην ομάδα. Πέρα το. Πες το τέρμα. Τώρα έχει πολύ κόσμο. Πρώτη προσπάθεια, πάμε έτσι. Όχι ρε Μέση, πέρα το τερματοφύλακα εκεί πέρα. Τι βλέπουμε αυτή τη στιγμή. Πάμε Μέση. Ωραία. Άντε επιτέλους. Περάσαμε τον τερματοφύλακα με τη δεύτερη προσπάθεια. Δεν έχει κουμπίσει σχεδόν καθόλου πάρα μέσα από το match. Αλλά τι το δικαίωμα Μέση είναι. Κλατ παίκτης είναι, φυσικά και το κατάφερε. Πάμε στο επόμενο challenge και στον πιο ακριβό παίκτη της ομάδας. Πρώτα απ' όλα λέμε αντίο στον Team of the Year Μέση και πάμε να πάρουμε την άλλη 97 κάρτα του, η οποία είναι η Team of the Season του Μέση εδώ πέρα. Σχεδόν η ίδια stats είναι, αλλά πιο διαφορετική κάρτα. 650.000 coins για τον top Μέση λοιπόν, καλώς ήρθατε στην ομάδα μας και τώρα. Ήρθε η ώρα να πούμε αντίο στον Μιτσάρα Μανουλίδη εδώ πέρα, γιατί θα βάλουμε έναν αριστερό εξτρέμ με τον οποίο είχε παίξει μόνο για 2-3 σεζόν. Αλλά μετά πήγε και το ξαναβρήκε στην Παρί. Μιλάω φυσικά για τον Neymar Junior. Και όχι οποιαδήποτε κάρτα του Neymar. Φυσικά μιλάω για την footies του 99 που κάνει σχεδόν 7 εκατομμύρια coins. Neymar, καλώς ήρθατε στην ομάδα μας. Τι κατάλαβα αυτή τώρα, τι έχουμε εδώ μπροστά. Και δεύτερη αναβάθμιση, επιτέλους θα έχει λίγο βοήθεια τώρα ο Πουγιόλ στην άμυνα που με αντίο στον Μακνότον και δεν έχουμε και πολλές επιλογές. Οπότε εγώ θα βάλω τον Ρομέρο εδώ πέρα γιατί τον βοήθησε κιόλας όταν ήταν να πάρουν το Μουντιάλ. Φτάσαμε λοιπόν στο πρώτο τελευταίο challenge και είναι ακραίο. Γιατί θα έχω 5 προσπάθειες να βάλω ένα ακραίο γκολ εκτός περιοχής. Μπορεί να είναι μακρινό finesse, μπορεί να είναι μακρινό power shot. Απλά πρέπει να συμφωνήσουμε και οι δύο ότι είναι αρκετά μακριά. Κοιτάξτε, παιδιά, 99 Neymar. Μέση. Μα ακολουθάνε 15 άτομα. Μέση από εδώ, πάω το γόρι μου. Αχ, πρώτη προσπάθεια. Αυτό το έχω μετρήσει σίγουρα. Από τα 35 μέτρα ήταν. Neymar. Μέση από εδώ, πάω το γόρι. Παιδιά, μα παίρνω αυτά το πιο ακραίο γκολ που έχω βάλει φέτος. Όχι, ρε φίλε, δεύτερη προσπάθεια. Από εδώ! Τι σώζει ρε φίλε το Ρεάλι! Γιατί και με τις προσπάθειες! Πάμε Μέση! Όχι! Είναι προσπάθεια! Πάμε πάλι τελευταία! Όχι πάλι τελευταία προσπάθεια ρε Μέση, δεν κάνεις το συνέχιση στον εαυτό σου. Πάμε το γόρι! Ναι ρε φίλε! Ναι! Αυτό το μετράω, παιδιά, αυτό ήταν απίστευτο! Ήταν μακριά, πήγε πάνω από την τερματοφύλακα, επιτέλους το βάλαμε αντίο στα 97 και ήρθε η ώρα παιδιά να πάμε να αγοράσουμε 99 Μέση, 99 passing, 99 dribbling που το χαμογελάγεται εδώ πέρα, σχεδόν 2 εκατομμύρια coins και 99 Μέση μόνο μου φαίνεται πάνθυμο να σου πω αλήθεια. Τον βάζουμε εδώ, πάμε 94 και τώρα έχουμε άλλες 2 αναβαθμίσεις πριν το τελευταίο challenge. Πρώτα απ' όλα για τρένα που πούμε αντίο τον Άκτο που μας έχει σώσει αρκετές φορές αυτό το βίντεο και πάμε να αγοράσουμε 95 Marc Andre Ter Stegen.
από την εποχή του στην Μπαρσελόνα. Και δεν ξέρω αντίον στον Σαντ. Και δεν έχουμε βάλει κάποιον Λέντιν της Αργεντινής ως τώρα. Οπότε λέω να βάλουμε τον Χάβιερ Ζανέτη εδώ πέρα. Μπορεί να μην παίξαν και πολύ μαζί. Αλλά right back θέλουμε 68.500 coins. Χάβιερ Ζανέτη ολοκληρώνει την ομάδα μας 96 rating. Και τώρα ήρθε ώρα για το τελικό challenge. Δεν γίνεται να έχουμε βίντεο Messi και challenges χωρίς να έχουμε άγκαρα Messi. Πρέπει να ξεκινήσω από το κέντρο, να περάσω όποιον βρω μπροστά μου και να βάλουμε ένα γκολ. 5 προσπάθειες, αλλιώς τελειώνουμε το βίντεο με Discard το πιο ακριβό πακέτο στο store. Που κάνει γύρω στα 40 ευρώ. Να δούμε λοιπόν ο Messi έτοιμος είναι για να δούμε τι μπορεί να κάνει κατευθείαν. Ξεκινά λοιπόν. Άγκαρα Messi. Δεν είναι μπροστά του, το γκέι. Δεν το περνάει. Πρώτη προσπάθεια καμένη. Ωραία. Καλά ξεκινάμε. Λοιπόν. Μέση, άγκαρα Μέση, άγκαρα Μέση. Όχι άγκαρα Μέση. Νάτος, το βρήκαμε. Βρήκαμε τον χώρο. Δεν βρήκαμε χώρο. Άγκαρα Μέση, άγκαρα Μέση, άγκαρα Μέση. Περιμένεις Μέση. Ναι, φίλε!